Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε το πιο εύκολο γλυκό ψυγείο που υπάρχει. Έτσι, σοκολάτα, βανίλια, λίγα μπισκότα σαβαγιάρ και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με ένα σιροπάκι, έτσι. Θα βάλω 500 γραμμάρια νερό, 300 γραμμάρια, 350 γραμμάρια ζάχαρη, έτσι. Είναι μία μισή κούπα ζάχαρη, 2 κούπες νερό. Θα ανακατέψω λίγο και θα το βάλω να βράσει για 1 λεπτό. Να μου λιώσει η ζάχαρη. Μέχρι να λιώσει η ζάχαρη, εγώ θα πάρω 2 φακελάκια κρέμα πατησερή στιγμής. Θα βάλω 800 γραμμάρια γάλα παγωμένο και με ένα μιξεράκι χειρός θα το χτυπήσω να πήξει. Θα το ανακατέψω και λίγο με έναν αυγοδάρτη. Στην ουσία δεν χρειάζεστε ούτε μιξεράκι χειρός, μπορείτε να το κάνετε με αυγοδάρτη, αλλά επειδή το έχω και υπάρχει μπορούμε να το κάνουμε για πιο γρήγορα. Η κρεμούλα μου είναι έτοιμη, θα τη βάλω στο ψυγείο για να δέσει λιγάκι και να σφίξει. Έλειωσε η ζάχαρή μου στο σιρόπι, θα βάλω 100 γραμμάρια ρούμι, μπράντι, κονιάκ. Έτσι τώρα αν δεν θέλετε και καθόλου αλκοόλ μπορείτε να το κάνετε μόνο με γάλα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε μπισκότα σαβαγιάρ, θα τα βουτήξουμε στο ζεστό σιρόπι μας. Θα κάνουμε μία στρώση. Εάν είναι ζεστό το σιρόπι, μπορείτε να τα βουτήξετε και να τα βγάλετε αμέσως, γιατί σιροπιάζονται κατευθείαν. Αφού έστρωσα τα μπισκότα μου, θα πάρω την κρέμα μου. Κοιτάξτε πόσο ωραία βελούδινη έχει γίνει. Εάν τη δείτε σφιχτή, μπορείτε να βάλετε και επιπλέον γάλα από αυτό που λέει η συσκευασία. Λοιπόν, βουτάμε ξανά μπισκότα σαβαγιάρ. Αφού στρώσαμε και τα δεύτερα μπισκότα, θα βάλω γάλα. Έτσι, 450 γραμμάρια βάζω εγώ, λίγο παραπάνω από ό,τι μου λέει η συσκευασία μου, γιατί δεν θέλω να γίνει πάρα πολύ σφιχτό. Θα χτυπήσω, θα καθαρίσω λίγο τα τυχώματά μου, ανακατεύω λίγο με τον αυγοδάρτη μου, αφήνω 5 λεπτά να σταθεί. Αφού το άφησα 5 λεπτά και στάθηκε, θα το βάλω στο γλυκό μου, θα το στρώσω και βέβαια μπορείτε να σταματήσετε εδώ όσοι και όσες θέλετε. Έτσι εγώ θα το συνεχίσω, θα φτιάξω και λίγο σαντιγί, θα σας δείξω για να κάνουμε ωραίο σχεδιάκι. Άφησα και έδεσε λίγο το γλυκό μου. Εδώ έχω 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος ζωική. Μπορείτε να βάλετε όμως αν θέλετε και φυτική, μία συσκευασία. Εντάξει. 500 γραμμάρια είναι συνήθως αυτές τις συσκευασίες, δεν μας πειράζει τώρα για 100 γραμμάρια, δεν χάθηκε ο κόσμος. Λοιπόν, 2 κουταλιές της σούπας άχνη ζάχαρη και 2 βανίλιες. Χτυπάμε μέχρι να γίνει σαντιγί. Έτσι. Η κρέμα γάλακτος που χρησιμοποίησα είναι 35% λιπαρά. 2 tip. Το ένα είναι δεν δουλεύουμε ποτέ έτσι τη σαντιγί, γιατί θα μας πετσιλήσει, θα μας γεμίσει τον κόσμο. Και δεύτερον, πότε καταλαβαίνουμε ότι είναι έτοιμη? Όταν στέκεται. Βλέπετε. Η σαντιγί μου λοιπόν είναι έτοιμη. Πάμε τώρα να στολίσουμε το γλυκό. Πάμε τώρα να φτιάξουμε και ένα σχεδιάκι. Και αφού κάναμε τις οριζόντιες γραμμές, πάμε τώρα να κάνουμε αυτό το πράγμα. Πείτε μου τώρα, αυτό το γλυκάκι αν δεν μπορεί να σταθεί σε οποιαδήποτε γιορτή, σε οποιοδήποτε κέρασμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή.